Γεια σας παιδιά, σήμερα σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω πώς να αναβαθμίσετε τον Μέση, να τον κάνετε 96 rating, τον Εμπαπέ, τον Κριστιάνο Ρονάλντο και τον Κουλιμπαλί. Λοιπόν, ξεκινάμε με το Μέση. Πάμε εδώ πέρα, πατάμε τετράγωνο, πάμε εδώ πέρα πρόοδος παίκτη και δείτε τα στατιστικά. 4 σουτ, να το, πάσες 4, τρίπλες 10, επιδεξιότητα 8, δύναμη κάτω μέρους σώματος 8, αυτά για τον Μέση. Και θα τον κάνετε 96 level. Ναι, λοιπόν, πάμε με Εμπαπέ. Sorry. Λοιπόν, όπως βλέπετε είναι 97 rating. Πάμε εδώ πέρα, πατάμε τετράγωνο, πάμε πρόοδος. Λοιπόν, 8 σουτ, να το, πάσες 1, 4 τρίπλες, 11 επιδεξιότητα, 4 δύναμη κάτω μέρους σώματος και 4 δύναμη στον αέρα. Και 97 rating, CR7, δεύτερος GOAT. Ενέργειες παίκτη, πρόοδος, εδώ πέρα 8 σουτ, 0 πας, τρίπλες 6, δεξιότητα 12, δύναμη κάτω μέρους σώματος 8, δύναμη στον αέρα 4 και θα τον έχετε 97 rating. Sorry που μπήκε λίγο μπροστά το καλώδιο. Και Κουλιμπαλί. Λοιπόν, όπως βλέπετε 95 rating Κουλιμπαλί. Πάμε εδώ πέρα τετράγωνο, πρόοδος και επιδεξιότητα 4, δύναμη κάτω μέρους σώματος 5, δύναμη στον αέρα 8 και άμυνα 14. Λοιπόν, ελπίζω να σας βοήθησε και να έχετε μια ομάδα τόσο καλή, γιατί θα σας δείξω και τώρα εγώ πόσα ratings έχω. Κανονικό, 102 Ρονάλντο, 101 Εμπαπέ, 100 Μέση. Ναι, μισό να σας δείξω και το Κουλιμπαλί. Αλλαγή. Νάτος, εδώ πέρα αυτός. Ναι, 100 rating. Βέβαια, αυτός τους έχει αυξήσει στο rating, γιατί ο Κουλιμπαλί κανονικά δεν ήταν 100, ούτε ο Ρονάλντο 102. Τους αύξησε γιατί εδώ πέρα έχω βάλει τον Τσάβι Αλόνσο για προπονητή. Ναι, αυτά. Ελπίζω να σας βοήθησε το βιντεάκι μου και αν θέλετε δείτε και την ομάδα μου. Ναι, κανονικά εδώ πέρα είναι 3108. Τέλος πάντων παιδιά, ελπίζω να σας άρεσε το σημερινό βίντεο. Συγγνώμη που δεν έκανα τόσο μεγάλο. Από αύριο θα κάνω ένα βιντεάκι in real life. Ελπίζω να σας άρεσε. Like, subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.